στο στούτιο και στη συζήτησή μας, διότι είπαμε προηγουμένως ότι θέλουμε να δούμε ακριβώς, πέραν των όλων άλλων, και το γεωστρατηγικό κομμάτι, δηλαδή πώς επηρεάζεται η Κύπρος. Κάποτε ήταν σημαντικό στοιχείο και για την περιοχή και για τα συμφέροντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είχε και έχουμε σημαντικούς εταίρους, πώς επηρεάζουν τα πράγματα, όλες αυτές τις ισορροπίες. Έχουμε κοντά μας τον νομικό και διεθνολόγο, τον κύριο Παμπορίδη, τον κύριο Γιώργο Παμπορίδη. Καλώς ήλθατε. Και επίσης έχουμε κοντά μας τον καθηγητή διεθνούς δικαίου στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, τον κύριο Αντώνη Στυλιανού. Καλώς σας βρήκαμε. Λοιπόν, να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Παμπορίδη, επειδή έχετε και την ιδιότητα του νομικού, πριν πάμε έτσι στο κομμάτι το γεωστρατηγικό και τις συμμαχίες, πώς θα αντικρίζετε εσείς πλέον αυτά τα δεδομένα που έχουν προκύψει? Υπήρξε μια πρόταση, απερίφθη από τη Βουλή και τώρα πάμε και συζητάμε άλλα σενάρια. Υπάρχουν κάποια νομοσχέδια που είναι ήδη ενώπιον της Βουλής και αναμένονται αποφάσεις. Κύριε, κάθε σεβασμό, δεν θα ήθελα να εκφέρω οποιαδήποτε άποψη. Δεν νομίζω ο κόσμος να ενδιαφέρεται για την άποψη ενός δικηγόρου. Υπάρχει και η νομική πτυχή. Υπάρχουν οι νομικές πτυχές. Αν θέλετε, αν θέλετε. Αν καταντήσουμε να αναλύουμε την κατάσταση επί της βάσεως των νομικών ζητημάτων, σημαίνει ο ασθενής επέθανε και κάνουμε νεκροψία. Η κατάσταση είναι κρίσιμη. Σέβομαι ότι την ανάγκη της δημοσιογραφίας να καλύπτει και να ενημερώνει όλες τις πτυχές των ζητημάτων, αλλά αν μου επιτρέπετε, δεν θέλω να αποτελέσω τμήμα ενός. Να αντιληφθώ ότι υπέρτατος νόμος είναι αυτό που λέμε, η σωτηρία του κράτους, όμως από αυτά που λέτε. Υπέρτατος νόμος είναι η salus populi suprema lex est, έλεγαν οι Λατίνοι, και υπέρτατος νόμος είναι η υγεία του κόσμου. Κατά ακρίβεια. Δηλαδή, όταν λέμε με την έννοια η υγεία, με την έννοια της, του καλώς έχει. Ως εκ τούτου, εγώ δεν θα ήθελα, δεν θεωρώ ότι νομιμοποιούμε να κρίνω μια ανιχηρή απόφαση του Κυπριακού Κοινοβουλίου ως αδόκιμη και δεν το πράττω. Εν πάση περιπτώσει, σας λέω, δεν εκπροσωπώ κανέναν, εκφέρω προσωπικές απόψεις. Εάν θέλετε να πω κάτι επί των θεμάτων στα οποία έχω κάποια εξειδίκευση, είναι ευχαρίστω, αλλά να εκφάρω γενική άποψη, επιτρέψετε μου να μην. Ναι. Λέγαμε πάντα ότι η Κύπρος είναι, λόγω και της θέσεώς της, της γεωστρατηγικής, μπορεί να αποτελέσει τη γέφυρα και για την Ευρώπη και με την Ανατολή. Και αυτή η θέση ισχυροποιήθηκε ακόμη περισσότερο όταν διαπιστώθηκε ότι στα χωρικά μας ύδατα υπάρχει ένας ανεκτήμητος θησαυρός. Φαίνεται, εσείς θα μου πείτε, δεν ξέρω, φωτίστε μας, μήπως χάθηκε αυτή η δυναμική τώρα, αφού βρεθήκαμε σε αυτή τη δεινή οικονομική θέση. Είναι παράδοξο το ότι, να συμφωνήσουμε με τον κ. Πολυβίου, ότι είπε ότι το ηθικό του λαού βρίσκεται στο ναδύρ, με άλλα λόγια. Συμφωνώ μαζί του και είναι παράδοξο να διαπιστώνουμε ότι ακόμα και η προοπτική του φυσικού αερίου φαντάζει πλέον ως ανούσια και ανίκανη να ανατρέψει το σημερινό κλίμα. Εγώ είμαι της άποψης ότι δεν μπορεί κανένας να μας αφαιρέσει την προοπτική του φυσικού αερίου. Το φυσικό αέριο είναι εκεί, οι προοπτικές που έχει διανοίξει είναι τεράστιες, είναι μη αναστρέψιμη η πορεία της Κύπρου, η ανωδική πορεία της Κύπρου και της κυπριακής οικονομίας, και η αδυναμία των Ευρωπαίων εταίρων μας, αλλά και κάποιων από τους παραδοσιακούς εντός ή εκτός εισαγωγικών, αποφασίστε το εσείς, συμμάχους μας, να αντιληφθούν τη συγκεκριμένη προοπτική, απλώς πρέπει να χρησιμοποιηθεί για να μας βοηθήσει να θέτουμε τα θέματα στη σωστή τους διάσταση. Δυστυχώς, ο μέσος Κύπριος, είτε λόγω νοοτροπίας είτε λόγω ιστορικών καταβολών, αναζητεί κατά κανόναν την πηγή των κακών του στους εξωτερικούς παράγοντες, και πάλι δυστυχώς
επιζητεί την επίλυση των βασάνων του από εξωτερικούς παράγοντες. Πρέπει να σταματήσουμε να είμαστε τόσο παθητικοί. Κύρια πηγή των κακών μας είμαστε εμείς ήδη και μόνη πηγή των πιθανών λύσεων μόνο εμείς μπορεί να είμαστε. Και ευτυχώς, ευτυχώς που υπάρχει η προοπτική του φυσικού αερίου. Και όποιος από τους φίλους ή εχθρούς μας αδυνατεί να το δει, κακόν του κεφαλιού του. Είσαστε, ενστερνίζεστε εκείνη τη θέση, εκείνη την άποψη που λέει ότι θα πρέπει τώρα να αξιοποιήσουμε τα δικαιώματα του φυσικού αερίου και να βγούμε από αυτό το αδιέξοδο. Είναι λύση αυτή τη στιγμή, τώρα? Είμαι εξ εκείνων που θεωρούν ότι εν θυμώ δεν πρέπει ούτε να λέγουμε ούτε να πράττουμε. Ο πανικός είναι πολύ κακός σύμβουλος. Ας περάσει μπόρα, ας σπεύσουν οι ταχθέντες εκ του λαού να επιλύσουν τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε, τα οποία χρήζουν πυροσβεστικών λύσεων, και όταν με το καλό καταλαγιάσει η σκόνη, θα δούμε με καθαρότερα μάτια τι μας μένει. Και αυτό που μας μένει είναι, πρώτον, το ανθρώπινο δυναμικό μας, και δεύτερον, η προοπτική του φυσικού αερίου. Η προοπτική του φυσικού αερίου δεν υπάρχει λόγος να εξανεμιστεί υπό το κράτος του πανικού, ο οποίος παρατηρείται σήμερα. Και να θα κάνουμε λάθη, λέτε, αν πάμε τώρα στην εξίσωση να βάλουμε το φυσικό αέριο, διότι δεν έχουμε και χειροπιαστά δεδομένα, αναμένουμε εκείνη την επιβεβαιωτική γεώτρηση. Άρα λέτε ότι αν αυτή τη στιγμή, όπως είμαστε στημένοι στον τοίχο, μας πιέζουν, υπ' αυτή την πίεση θα κάνουμε λάθη. Θα κάνουμε λάθη ως διαχείριση. Άρα να αντιμετωπίσουμε αυτή την κρίση τώρα με κάποια μέτρα και να βάλουμε μετά ένα στρατηγικό σχεδιασμό κάτω που να τον αξιοποιήσουμε και να πάμε βήμα-βήμα για να μας δώσει ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Ο προγραμματισμός του οποίου πρέπει να τύχει το θέμα ενέργεια και φυσικών αέριων ή ενδεχομένως και πετρέλαιο της Κύπρου, δεν πρέπει να λάβει άλλη πορεία από αυτήν που όφιλε να λάβει και πριν να διαφανεί το βάθος της κρίσης, γιατί η κρίση ήταν εκεί, απλώς δεν την εκτιμούσαμε ενδεχομένως, στην πρόσφατη του μορφή. Γι' αυτό παροτρύνω τους έχοντες την εξουσία να μην θυσιάσουν στο βωμό του πανικού που επικρατεί αυτόν το υπέρτατον αγαθόν, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για το μέλλον της Κύπρου. Είναι το μόνο φαϊνό σημείο στο σκοτάδι το οποίο διερχόμαστε σήμερα. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Στυλιανού, λέει ο κύριος Παμπορίδης, δεν μπορεί κανένας να μας αφαιρέσει τις προοπτικές του φυσικού αερίου. Όμως υπάρχει μια αίσθηση πικρίας αυτή τη στιγμή, ότι ούτε η Ρωσία, αλλά ούτε και η Ευρωπαϊκή Ένωση έδειξαν απέναντί μας εκείνη την επιοίκεια που θα έπρεπε, ή εκείνη την τελευταία, δεν μας έδωσαν εκείνη, αν θέλετε, την τελευταία ευκαιρία για να βγούμε από αυτό το αδιέξοδο. Μπορεί να υπάρχει και αντίστροφη ερμηνεία αυτών των προοπτικών, δηλαδή μπορεί να υπάρχει κάποια σκοπιμότητα, και πού είναι οι φίλοι μας, αλήθεια? Και το ερώτημα απευθύνεται και στους δυο σας, αλλά δώστε μου την απάντηση, διότι είναι ένα ερώτημα, πού πήγαν οι φίλοι μας? Εν πρώτης να πούμε, είχε δηλωθεί άλλωστε από πολύ παλαιότερα ότι δεν υπάρχουν ούτε αληθινοί φίλοι, ούτε αληθινοί εχθροί, αλλά υπάρχουν αληθινά συμφέροντα. Και είναι αυτό ακριβώς, νομίζω, που διαδραματίζεται αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Θα ήθελα, πρωτού προχωρήσω στην ακριβή απάντηση της ερώτησής σας, να τονίσω το γεγονός ότι ο τόπος μας διάγει πραγματικά δύσκολες καταστάσεις και δύσκολες περιστάσεις. Και αυτό που προέχει αυτή τη στιγμή είναι η σύμπνοια, η συνένωση των δυνάμεων για την σωτηρία του τόπου, για την σωτηρία του λαού μας, για την σωτηρία της πατρίδος μας. Και μέσα σε αυτό το πνεύμα δεν πρέπει να κάνουμε τις οποιασδήποτε βιαστικές εκχωρήσεις των οποιονδήποτε δικαιωμάτων και των οποιονδήποτε προοπτικών αντιμετωπίζει ή έχει στην κατοχή του ο τόπος μας. Και εγώ πιστεύω ακριβώς ότι
η ανακάλυψη υδρογονανθράκων εντός της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης δημιούργησε νέες γεωστρατηγικής σημασίας εξελίξεις στην περιοχή μας. Απλά να αναφέρουμε ότι ο μικρός σε πληθυσμό ο τόπος μας, η Κύπρος μας, που είναι πολύ μικρότερη σε πληθυσμό της μικρότερης σε πληθυσμό γερμανικής πολιτείας Σάρλαντ, έχει καταντήσει, έχει καταλήξει στο μέσο των γεωστρατηγικών εξελίξεων που διαδραματίζονται στην περιοχή μας. Είμαστε πιόνι σε ένα παιχνίδι, αν θέλετε να χρησιμοποιήσουμε σκακιστικούς όρους, και πρέπει να το αντιληφθούμε αυτό. Ούτε πρέπει φυσικά να τρέφουμε ψευδεστήσεις ότι μέχρι το 2020 η Κύπρος θα γίνει το Κατάρ της Μεσογείου. Θα πρέπει με σωστό τρόπο, με σωστούς χειρισμούς, να αξιοποιήσουμε τα θέματα των υδρογονανθράκων. Για μένα θα ήταν πολύ σημαντικό ακριβώς να εντοπίσουμε το γεγονός ότι η Κύπρος μπορεί να καταστεί η ενεργειακή γέφυρα που να ένωνε, για παράδειγμα, το Ισραήλ, την Κύπρο και την Ελλάδα και διαμέσου της Ελλάδας την υπόλοιπη Ευρώπη και Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαστε μέσα στο μέσο ενός παιχνιδιού αγωγών αυτή τη στιγμή. Θα υπάρχουν μια ανωτελεία, διότι μιας και αναφέρατε το Ισραήλ. Το Ισραήλ, με ενημερώνουν, απολογείται στην Τουρκία. Έχει να μας δώσει τις λεπτομέρειες ο συνάδελφος ο Νικόλας ο Μαρκαντώνης. Λοιπόν, Πετρούλα, είναι μια εξέλιξη που δεν είναι καθόλου άσχετη με αυτό που συζητάτε και σίγουρα θα αλλάξει όλα τα όσα ξέρουμε μέχρι τώρα στην περιοχή. Ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ, λοιπόν, πριν από λίγο απολογήθηκε στην τουρκική κυβέρνηση και στον τουρκικό λαό για τη σφαγή στο Μαβί Μαρμαρά. Μάλιστα, ο Ταγί Περτογάν απάντησε και είπε ότι αποδέχεται την απολογία και ξέφρασε την ελπίδα να ομαλοποιηθούν οι σχέσεις των δύο χωρών. Και την ίδια στιγμή ξεκαθάρισε ότι η Τουρκία αποσύρει τις τυχόν αγωγές είχε κινήσει κατά του Ισραήλ. Επομένως, νέα εποχή στις σχέσεις Ισραήλ-Τουρκίας. Σε ευχαριστούμε, Νικόλα. Τι έγινε, το χάσαμε γι' αυτό το τρένο. Διότι δεν αξιοποιήσαμε μήπως τον καιρό που έπρεπε να αξιοποιήσουμε. Λάθη έχουν γίνει πάρα πολλά, αλλά απλά αυτή τη στιγμή δεν είναι η ώρα και ο χρόνος ή ο τόπος να αναλύσουμε ακριβώς τα λάθη που έχουν γίνει. Αυτά είναι της επόμενης ημέρας και πιστέψτε με, θα είμαστε από τους πρώτους οι οποίοι θα επιδείξουμε και θα καταδείξουμε αυτούς που έχουν κάνει λάθη. Ναι, αλλά βοηθήστε με λίγο, γιατί λέγαμε είμαστε ένας μικρός χώρος. Βοηθήστε με εσείς που είστε ειδικοί για να καταλάβουμε όλοι. Λέγαμε πάντα, εμείς είμαστε μια μικρή οικονομία, ένας μικρός τόπος. Χρειαζόμαστε προφανώς συμμάχους για να υπερασπιστούμε τα δικαιώματά μας. Είχαμε ένα άνοιγμα από το Ισραήλ. Ήταν δυνητικά ένα σύμμαχος. Δεν αξιοποιήθηκε. Δεν είναι θέμα καταλογισμού ευθυνών. Αλλά τι γίνεται τώρα. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι χάνουμε και το Ισραήλ. Δεν το πιστεύω. Φυσικά δεν έχουμε να ακούσει ακριβώς τις δηλώσεις του Ισραηλινού Πρωθυπουργού, αλλά σίγουρα πρέπει να εντοπίσουμε το γεγονός ότι υπάρχουν τεράστιες τεκτονικές μετακινήσεις στα συμφέροντα στην περιοχή. Νομίζω το Ισραήλ παραμένει ένας σύμμαχος στην Κύπρο σε αυτή την προσπάθεια και είναι ακριβώς αυτός ο ρόλος που πρέπει η Κυπριακή κυβέρνηση αυτή τη στιγμή, την επόμενη μάλλον μέρα μετά την κατάληξη με τα μνημόνια ή τις οποιασδήποτε λύσεις οι οποίες πιθανόν να εξευρεθούν για την έξοδο από την κρίση, ακριβώς να δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις για να αναπτύξουμε σωστά ορθολογιστικά τους συμμάχους μας. Να μην ξεχνάμε ότι το Ισραήλ θα πρέπει να δημιουργήσει μια γέφυρα για να εξάγει το φυσικό αέριο. Ήδη υπάρχουν διάφορες συμφωνίες. Η Gazprom έχει αγοράσει το μερίδιο για τα επόμενα 20 χρόνια για την αξιοποίηση των κοιτασμάτων του Ταμάρ και του Ντάλιτ, δύο από τα μεγαλύτερα κοιτάσματα μετά από αυτό του Λεβιάθαν. Γιατί να μην το κάνει μέσω Τουρκίας, στην δεκάνη της Λεβαντινής, γιατί μεσολαβεί ακριβώς η Συρία. Πώς θα μπορούσε το Ισραήλ μέσα σε αυτήν την αβεβαιότητα η οποία επικρατεί στη Συρία να μεταφέρει τον οποιοδήποτε αγωγό, για παράδειγμα, ή οποιοδήποτε πλοίο με υγροποιημένο φυσικό αέριο μέσω της Συρίας. Η γέφυρα η οποία πρέπει να στηθεί είναι αυτή μεταξύ Τελαβίβ, Λευκωσίας, Ισραήλ, Κύπρου και Ελλάδος, και μέσω της Ελλάδος να ενωθεί με τους αγωγούς οι οποίοι θα μεταφέρουν το φυσικό αέριο στην Ιταλία. Ο TAP, για παράδειγμα, αγωγός, ο οποίος βρίσκεται αυτή τη στιγμή στα Σκαριά. Υπάρχουν και άλλοι αγωγοί οι οποίοι θα μπορούσαν να συνενωθούν και να λειτουργήσουν παράλληλα, ακριβώς για την προμήθεια των τεράστιων αναγκών
τον οποίο εκτιμάται ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχει μέχρι και το 2030. Μιλούμε για τεράστιες ανάγκες σε φυσικό αέριο. Επομένως, λέτε ότι τα δεδομένα δεν θα αφήσουν να διασαλευτεί κάτι τέτοιο. Αυτό λέτε. Ακριβώς. Δεν το πιστεύω. Γιατί έχουμε μια αβεβαιότητα στην Αίγυπτο. Έχουμε μια αβεβαιότητα στη Συρία. Η Τουρκία, ξέρετε, δεν είναι και ένας πολύ έμπιστος σύμμαχος για τον οποιοδήποτε. Τηρεί συνήθως μια επιτίδια ουδετερότητα. Το Ισραήλ έχει μια συγκεκριμένη στρατηγική. Θα ήθελε να συνάψει συμμαχία και έχουμε δηλαδή συνάψει αρκετές συμμαχίες και έχουμε αρκετές προοπτικές με μια ευρωπαϊκή χώρα, με μια χώρα η οποία τηρεί τους κανόνες του διεθνούς δικαίου, τους κανόνες του δικαίου της θάλασσας, οι οποίοι κανόνες ακριβώς έχουν πολύ ιδιαίτερη σημασία στην αξιοποίηση των οποιοδήποτε πηγών ενέργειας και δι την αξιοποίηση των υδρογοναθράκων του φυσικού αερίου. Είτε αυτό πρόκειται για μεταφορά φυσικού αερίου μεσοαγωγών, είτε πρόκειται για υγροποιημένο φυσικό αέριο. Και θα έπρεπε ακριβώς να τονίσουμε το γεγονός ότι η Gazprom, η οποία σε συνεργασία με τη Total είχε κάνει αίτηση για την αξιοποίηση του οικοπαίδου 9, φυσικά είχαν σταματήσει τον Δεκέμβριο του 2012 οι διαδικασίες εκείνες, η Gazprom έχει τεράστιο μερίδιο και η Ρωσία θέλει μέσω άλλων αγωγών να μεταφέρει και να ενδυναμώσει τη σχέση της που έχει με την Ευρωπαϊκή Ένωση στα θέματα ενέργειας. Και είναι ακριβώς μέσα σε αυτό το παιχνίδι των γεωπολιτικών συμφερόντων που βρέθηκε ακριβώς στο μέσο του η Κύπρος. Μάλιστα. Να βάλουμε μια ανατελεία, να πάμε στη Βουλή και πάλι. Ο Δημήτρης Μανουσάκης έχει να μας μεταφέρει κάποιες εξελίξεις. Δημήτρη. Ναι, να πούμε ότι μεταφερθήκαμε στο εσωτερικό, όπως αντιλαμβάνεσαι και εσύ, Πέτρα, κυρίες και κύριοι, στην είσοδο της Βουλής, για να μπορούμε να προστατευτούμε κι εμείς. Δεν ξέρω αν έχετε καλή εικόνα και ήχο. Εγώ θα προσπαθήσω να δώσω το τι έχει γίνει μέχρι τώρα, ανακεφαλαιώνοντας, γιατί είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι από τις 9 παρά 5 που άρχισε η έκτακτη συνεδρία της Επιτροπής Οικονομικών της Βουλής, μέχρι και πριν από λίγο που ολοκληρώθηκε, στην ουσία, Πέτρα, παρά το παρασκήνιο που υπήρχε, δεν υπήρχε τίποτε διαφορετικό στο τραπέζι. Τελικά, από τα τρία νομοσχέδια, τα τρία κυβερνητικά νομοσχέδια, ως έχουν. Αυτά τα τρία νομοσχέδια συζητήθηκαν και αυτό που αναμένεται τώρα είναι να συζητηθεί και ένα νέο, όχι νομοσχέδιο όμως, μια πρόταση νόμου, η οποία θα έρθει κατά πάσα πιθανότητα από το Δημοκρατικό Συναγερμό, θα επιχειρηθεί σύμφωνα με πληροφορίες και οι πληροφορίες αυτές φαίνεται ότι είναι σχεδόν επιβεβαιωμένες, θα είναι μαζί με το ΔΥΚΟ αυτή η πρόταση, για να μην είναι μόνος το Δημοκρατικό Συναγερμό και να στηριχθεί το θέμα του κουρέματος. Αυτό λοιπόν αναμένεται να γίνει. Αυτά που συζητήθηκαν είναι τα τρία νομοσχέδια τα οποία υπήρχαν ήδη στο τραπέζι και για τα οποία να πούμε ότι ο κύριος Γεωργιάδης, ο υπουργός μάλλον εργασίας, αναπληρωτής υπουργός οικονομικών, ήταν πολύ έντονος στην τοποθέτησή του ενώπιον της συνεδρίας της Επιτροπής Οικονομικών. Της Επιτροπής Οικονομικών της Βουλής. Αυτά λοιπόν τα τρία νομοσχέδια είναι όπως έχουν κατατεθεί και φαίνεται ότι τη χάνουν της έγκρισης της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και βεβαίως του Eurogroup. Αυτά λοιπόν θέλουν οι Ευρωπαίοι, το Eurogroup, να ψηφιστούν. Και αυτό θα πρέπει να γίνει απόψε. Αυτή την ώρα βρίσκεται σε εξέλιξη η συνεδρία των πολιτικών αρχηγών ή εκπροσώπων των κοινοβουλευτικών κομμάτων, η οποία θα κληθεί αργότερα, κατά πάσα πιθανότητα λίγο μετά τις 8, σύμφωνα με τις υπάρχουσες πληροφορίες, στην Ελομέλεια θα κληθούν λοιπόν να τοποθετηθούν οι αρχηγοί των κομμάτων για τα τρία αυτά νομοσχέδια, συν το νομοσχέδιο που πιθανολογούμε ότι πολύ σύντομα, Πετρούλα, θα έρθει, δεν ξέρω οι δικές σου πληροφορίες τι λένε, και θα είναι μαζί, θα είναι μια πρόταση νόμου, όχι νομοσχέδιο, μαζί με το ΔΥΚΟ. Τώρα, το τι θα φέρει η ψηφοφορία στη Βουλή δεν γνωρίζουμε, ωστόσο, εάν είναι μαζί με το ΔΥΚΟ, φαίνεται ότι αυτοί που θα αντιδράσουν, και έχουμε ήδη καταγεγραμμένη την αντίδρασή τους σε θέματα κουρέματος, του ΑΚΕΛ και των οικολόγων. Μάλιστα. Λοιπόν, να πούμε όμως, Δημήτρη, ότι τα τρία νομοσχέδια αφορούν το ένα την αναδιάρθρωση της Λαϊκής Τράπεζας, το δεύτερο τη σύσταση του Ειδικού Ταμείου, του Ταμείου Ειδικού Σκοπού, και το τρίτο έχει να κάνει με τους συναλλαγματικούς περιορισμούς. Όλα αυτά δηλαδή που λέγαμε από χθες παίρνουν τώρα μορφή νομοσχεδίου, το οποίο θα δούμε αν θα εγκριθεί σε νόμο ή όχι. Και είναι και μια κοινή πρόταση νόμου, η οποία μάλλον βάζει στην εξίσωση το κούρεμα, το πιθανό κούρεμα καταθέσεων ή φορολόγηση καταθέσεων. Και μάλλον έρχεται με κοινή πρόταση νόμου και όχι με νομοσχέδιο.
ακριβώς για να διασκεδαστούν οι όποιες αντιδράσεις από την πλευρά του Δίκου και να μην μείνει εκτεθειμένος ο δημοκρατικός συναγερμός, αν μπορούμε να το εκτιμήσουμε πολιτικά με αυτόν τον τρόπο, Πετρούλα. Διότι σίγουρα ο δημοκρατικός συναγερμός δεν θα διακινδύνευε να έρθει με μια πρόταση νόμου η οποία να τύχει της ίδιας κατάληξης όπως την προηγούμενη φορά, όπως είχαμε αυτά που διαδραματίστηκαν την προηγούμενη εβδομάδα. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε. Αυτές είναι οι υπάρχουσες πληροφορίες, ανακεφαλαιώνοντας το τι ακριβώς έχει γίνει μέχρι αυτή την ώρα. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε, Δημήτρη, για την συνεχή ενημέρωση. Αντιλαμβανόμαστε πόσο δύσκολο είναι οι συνθήκες, μας προδίδουν και οι αντοχές. Να πάμε στον Νικόλα τον Μαρκαντώνη. Υπάρχει εξέλιξη στο Προεδρικό, αλλά και εξέλιξη με τις διαβουλεύσεις με την Τρόικα. Νικόλα. Λοιπόν, Πετρούλα, οι πληροφορίες μας λένε ότι γύρω στις 6 με 6,5 η Τρόικα θα ανηφορήσει και πάλι προς το Προεδρικό και θα έχει νέα συνάντηση με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας με στόχο να καταλήξουν στο νομοσχέδιο που θα αφορά κούρεμα καταθέσεων άνω των 100.000 ευρώ. Μάλιστα, οι πληροφορίες μας λένε ότι στόχος είναι να έχουν ολοκληρωθεί όλες οι διαδικασίες απόψε, δηλαδή όλα τα νομοσχέδια να έχουν κατατεθεί στη Βουλή και να περάσουν από ψήφισμα από τη Βουλή, ενώ δεν αποκλείεται είτε σήμερα είτε αύριο, σύμφωνα πάντοτε με τις πληροφορίες μας, ο Πρόεδρος να απευθυνθεί εκ νέου με διάγγελμα στο λαό. Μάλιστα. Στο Προεδρικό, λοιπόν, εκ νέου στις 6 η Τρόικα. Προφανώς η προσπάθεια είναι το όλο θέμα, τουλάχιστον από πλευράς εκτελεστικής εξουσίας, να τελειώσει σήμερα. Θα είναι πλέον η μπάλα στο νομοθετικό σώμα, το οποίο καλείται να εγκρίνει ή να απορρίψει τα νομοσχέδια. Λοιπόν, επιστρέφουμε στη συζήτηση και επιτρέψτε μου, κύριε Παμπορίδη, εγώ το κρατάω αυτό, σαν αυτή τη δήλωση, διότι είναι μια δήλωση η οποία έχει τη σημασία της. Ένα Ισραήλ το οποίο εμφανίζεται μεταμελημένο, απολογείται στην Τουρκία. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα, εσείς πώς το διαβάζετε αυτό ως εξέλιξη? Στους παρηγούντες στην Ιερουσαλήμ ήταν απόλυτα αναμενόμενο αυτό. Κυοφορείται εδώ και 6 με 8 μήνες. Υπάρχουν παρασκηνιακές προσπάθειες υπό την ηγεσία των ΗΠΑ για την λύση του προβλήματος που ανέκυψε με το Μαβί Μαρμαρά. Εγώ έχω αρθρογραφήσει εκτενώς επί του συγκεκριμένου. Είχα και ενδιαφέροντα ανέκδοτα επεισόδια με τον πρέσβη του Ισραήλ, τον αγαπητό πρέσβη του Ισραήλ επί του συγκεκριμένου. Και θεωρώ ότι η συγκεκριμένη εξέλιξη ήταν και αναμενόμενη και δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι είναι εις βάρος των συμφερόντων της Κύπρου. Θέλω να διαφωνήσω με τις εκτιμήσεις του συναδέλφου, με κάθε σεβασμό βεβαίως. Δεν υπάρχει δυνατότητα για κατασκευή αγωγού ο οποίος θα παρακάμψει την Τουρκία. Τεχνικά δεν υπάρχει δυνατότητα, αλλά και να υπήρχε, γεωπολιτικά δεν έχει και εμπορικά δεν έχει κανένα νόημα. Δηλαδή, το γεγονός ότι η Κύπρος είναι τσακωμένη με την Τουρκία δεν είναι ικανός λόγος για να πείσει το Ισραήλ και την Ελλάδα ή και τους Ευρωπαίους, οι οποίοι θα είναι οι τελικοί αποδέχτες, να αποκτήσουν φυσικών αέριων μέσω υποθαλάσσιου αγωγού. Γι' αυτό είναι αδύνητη ανάγκη να κατασκευαστεί το LNG, το τερματικό υγροποίησης, το οποίο θα δώσει στην Κύπρο ηγετικό ρόλο και πρέπει να σπεύσουμε. Θα σύρει τον Ισραήλ πίσω από την Κύπρο, εάν ο Ισραήλ επιθυμεί να εξάγει μέσω LNG. Αν δεν επιθυμεί, μισώσει να επιθυμήσει, κυρία Αργυρού. Εμείς έχουμε αυτάρκεια σε ό,τι αφορά την δυνατότητα υποστήριξης των εξαγωγών του LNG και πρέπει να προχωρήσουμε. Το παράθυρο... Όταν λέμε έτσι για να καταλαβαίνουμε και εμείς και οι τηλεθεατές, το LNG είναι το υγροποιημένο. Τερματικό υγροποίησης. Το LNG είναι το υγροποιημένο φυσικό αέριο. Άρα λέτε, επίγει να μπούμε στη διαδικασία του τερματικού, να γίνεται αυτή η διαδικασία και τότε το Ισραήλ δεν θα έχει άλλο δρόμο από το να έρθει. Απλά αν μου επιτρέπετε, αγαπητέ συνάδελφε, δεν έχω διαφωνήσει, νομίζω κάπου για να μην παρεξηγηθώ, συμφωνώ απόλυτα με αυτή τη δήλωσή σας ότι προέχει κατασκευή άμεσα
και είναι άρρητη αυτή η ανάγκη κατασκευή σταθμού υγροποίησης στην Κύπρο, ούτως ώστε να συμπαρασύρουμε, αν αυτό είναι δυνατό φυσικά, και το Ισραήλ για τη δική του αξιοποίηση των κοιτασμάτων. Απλά αναφέρουμε ότι η συμφωνία της Gazprom στα κοιτάσματα της Λεβαντίνης με το Ισραήλ, στα κοιτάσματα Ταμάρ και Ντέλιτ, αφορά ακριβώς την υγροποίηση του φυσικού αερίου. Μάλιστα, εικάζεται ότι θα μπορεί να γίνεται και floating LNG, υγροποίηση του φυσικού αερίου. Άρα αυτό θα ήταν πολύ υποβοηθητικό εάν μπορούσε να συμπεριλάβει και την Κύπρο μέσα σε αυτούς ακριβώς τους σχεδιασμούς. Έχω την αίσθηση όμως ότι το γεγονός ότι η Gazprom δεν υπάρχει συμφωνία, υπάρχει ένα μπροσύμφωνο το οποίο προνοεί ένα heads of agreement, το οποίο προνοεί την συνομολόγηση ενδεχομένως συμφωνίας σε 6 μήνες από την υπογραφή του, με το FLNG, το οποίο όμως δεν αποτελεί αντίρροπο δέος εις το LNG το δικό μας, γιατί οι ποσότητες που έχει τη δυνατότητα να είναι FLNG παραγωγής είναι ελάχιστες σε σύγκριση με το τι μπορεί να κάνει το LNG το δικό μας. Γι' αυτό λέω ότι έχει σημασία. Για να μην μπαίνουμε σε λεπτομέρειες τεχνικές, να το απλοποιήσουμε. Ναι. Η Κύπρος είναι νησί. Μπορεί να προβεί σε εξαγωγή του φυσικού της αερίου είτε μέσω αγωγών, όπως σωστά είπε ο κ. συνάδελφος, είτε μέσω υγροποιημένων μορφών φυσικού αερίου δια της θαλάσσης. Με πλοία δηλαδή. Ειδικά πλοία, LNG vessels. Ως εκ τούτου, δεδομένου του προβλήματος που αντιμετωπίζουμε με την Τουρκία, το θέμα του αγωγού δεν τίθεται στο τραπέζι. Μακάρι να λυθεί το πρόβλημα. Άρα θα το λύσουμε, λέτε, με πλουτά μέσα. Χωρίς μόνο, να χρειάζεται δεν υπάρχει να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία των αγωγών. Δεν υπάρχει κανένα άλλο. Μήπως αυτό θα επισπεύσει και τις διαδικασίες. Δηλαδή... Αυτό δεν πρέπει να περιμένουμε και να τρέχουμε πίσω από τις εξελίξεις. Το παράθυρο που υπήρχε με το Ισραήλ και το φλερτ που αναπτύχθηκε με το Ισραήλ, γνωρίζαμε ότι δεν θα οδηγήσει σε γάμο. Ήταν αφέλεια να πιστεύουμε ότι το Ισραήλ θα έμπαινε σε ένα γάμο με την Κύπρο, απορρίπτοντας ή γυρνώντας την πλάτη του στην Τουρκία. Η Τουρκία είναι ένας γίγαντας για το Ισραήλ στην περιοχή, απαραίτητος σύμμαχος. Ωστόσο, το επεισόδιο με το Μαβί Μαρμαρά, αλλά κυρίως η ψυχροπολεμική κατάσταση που αναπτύχθηκε μεταξύ των δύο χωρών στο αμέσως επόμενο διάστημα, κυρίως εξαιτίας του ταπεραμέντου του κυρίου Ερντογάν, για να το πούμε έτσι απλά, δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να επιτρέψει στις σχέσεις Ισραήλ-Τουρκίας να αποκατασταθούν στο επίπεδο που υπήρξαν στο παρελθόν. Yeah. Οι σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ θα εδράζονται, αποκαταστάθηκαν μεν, και ήταν γνωστό ότι θα αποκατασταθούν, και θα εδράζονται σε έναν τυπικό επίπεδο όσον ο ένας έχει ανάγκη τον άλλο. Και έχει ο ένας τον άλλον ανάγκη, και γι' αυτό αναμένεται ότι θα γίνει. Τώρα λένε ότι η σωτηρία μας είναι οι συμμαχίες που θα κάνουμε, οι στρατηγικές συμμαχίες που θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Και όμως είμαστε ανάμεσα σε τρεις πόλους. Ευρωπαϊκή Ένωση, Ρωσία από την άλλη, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής από την άλλη. Ποιοι λένε ότι οι συμμαχίες μας θα μας σώσουν? Το μόνο πράγμα που μπορεί να μας σώσει είναι η παραγωγή του φυσικού μας αερίου και η εξαγωγή του, η εμπορική του εκμετάλλευση. Ναι, αλλά δεν έχει σημασία με ποιους θα συμμαχήσουμε για να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Όχι. Εμείς έχουμε το προϊόν, έρχονται, σπέβδουν κολοσσοί, η Total, η ENI, η Kogas, η Noble δεν είναι μικρή εταιρεία, από τη Δύση κυρίως, ήρθαν και οι Ρώσοι, αλλά απεσύρθησαν με έναν εύσχημο τρόπο. Ορθώς ο συνάδελφος υπέδειξε ότι ήταν η Gazprom πίσω από την προσπάθεια, αλλά η Gazprom είναι εκτεθειμένη σε τεράστια project στην Τουρκία, επομένως ήταν επιρρεπής σε πολύ μεγάλη πίεση από την Άγκυρα και την υπέστη την πίεση, και δεν είναι τυχαία η απόσυρση τους από το προσκήνιο. Εν πάση περιπτώσει, εμείς έχουμε και το μαχαίρι και το πεπόνι σε ό,τι αφορά το φυσικό μας αέριο, και σε εμάς εναπόκειται να το διαχειριστούμε σωστά, να το παράξουμε, να το εξάγουμε και να μπορέσουμε να καρποθούμε και να κεφαλοποιήσουμε αυτά τα ωφέλη που είναι υπάρχοντα ωφέλη. Χρειάζεται όμως προγραμματισμός, μεθοδικότητα και προς Θεού να μην ληφθούν αποφάσεις υπό το κράτος πανικού. Εγώ δεν σας κρύβω ότι ανησύχησα ιδιαιτέρως όταν επιρροφορήθηκα ότι στις συνομιλίες που ελάμβαναν χώρα τις τελευταίες 48 ώρες στη Μόσχα, ετίθετο
από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης εξ όσο γνωρίζω, εμφανίζεται μια εικόνα ουσιαστικά ότι η Κύπρος είχε πάει και είχε κατεβάσει όλες τις αντιστάσεις της, προσφέροντας γιν και είδωρ, ειδικά σε θέματα φυσικού αερίου, προς τους Ρώσους. Δεν μπορούν να τη χάνουν τέτοιου χειρισμού αυτά τα θέματα. Αυτόν το θέμα πρέπει να τύχει ειδικού, μακροπρόθεσμου χειρισμού και να μην επηρεάζεται από άλλες λύσεις. Έχοντας πει όμως αυτό, πρέπει να ξεκαθαρίσω. Παραμένει ότι... όμως το ρωσικό ενδιαφέρον, ίσως στο τερματικό συζητήσει συμμετοχή. Δηλαδή, από τι μεταδιδόταν, από τι μεταδίδεται και φτάνει και κοντά μας και μαθαίνουμε κι εμείς. Το διακύβευμα για τη Ρωσία είναι το τερματικό. Αυτό που ανέφερε ο συνάδελφος για το ενδιαφέρον της Γκάσπρο στην περιοχή δεν είναι τυχαίο. Για να καταστεί η παραγωγή της Κύπρου απειλή για την Ρωσία σε ό,τι αφορά το μονοπόλιο που έχει ουσιαστικά στην τροφοδοσία της Ευρώπης, πρέπει να συνενωθούν τα κοιτάσματα της Κύπρου με τα κοιτάσματα του Ισραήλ και να αποτελέσει έναν τρίτον πόλο προμήθειας της Ευρώπης, της Υπήρου εννοώ, της Ευρώπης, με φυσικό αέριο. Το να εμφανιστεί εμβόλυμα η Γκάσπρομ και να μας χαλάσει το γλυκό ήταν μια πολύ εύστοχη κίνηση. Δεν θεωρώ λοιπόν ότι θα δούμε συμμαχίες ρωσικών συμφερόντων στην Κύπρο, εκτός εάν είναι τόσο μεγάλα τα κοιτάσματα μας που ξαφνικά θα δείτε αυτήν την αδιαφορία και το φτύσιμο, συγγνώμη για την έκφραση, που δεχόμαστε την τελευταία εβδομάδα από όλους τους φίλους μας να μετατρέπεται σε μια τεράστια αγάπη σε 2 ή 3 χρόνια. Μακάρι να το ζήσουμε. Απλά εγώ θα ήθελα να αναφέρω ότι όταν μιλούμε για την δημιουργία της ενεργειακής γέφυρας η οποία να ενώνει το Ισραήλ, την Κύπρο και την Ελλάδα, δεν αναφερόμασταν κατά ανάγκη στην δημιουργία αγωγών. Αυτό εξάλλου μπορεί να είναι και δύσκολο από γεωλογικής άποψης ή από άποψης πόντισης του αγωγού. Σίγουρα αναφερόμασταν στο γεγονός ότι η Κύπρος μπορεί να αποτελέσει σταθμό στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου για την υγροποίηση μεγάλων ποσοτήτων φυσικού αερίου, τα οποία σίγουρα με πλωτά μέσα θα μπορούσαν να ανοιχτούν όχι μόνο για τις ανάγκες της ευρωπαϊκής αγοράς, αλλά ακόμη και για τις ασιατικές αγορές, όπου υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον και όπου άλλες αγορές από την Αυστραλία ή από την Νότιο Αμερική προσπαθούν αυτή τη στιγμή ή και έχουν μπει σε αυτές τις αγορές. Στα πλαίσια... εσείς ότι πέρα από το τεχνικό κομμάτι που ενδεχομένως η επιλογή των πλωτών μέσων, ίσως η αγωγή να είναι να μας βάζουν σε άλλες περιπέτειες. Και την συμβολή της Ρωσίας θα μπορούσε και η Κύπρος να μπει σε αυτό το ενεργειακό παιχνίδι και σίγουρα να αξιοποιήσουμε και άλλες προοπτικές σε άλλες αγορές. Το Ισραήλ από μόνο του δεν θα μπορούσε από μόνο του να ξεπεράσει τα οποιαδήποτε προβλήματα και τη δημιουργία συμμαχιών, οι οποίες εγώ πιστεύω ότι είναι απαραίτητες για την αξιοποίηση των κοιτασμάτων υδρογων ανθράκων. Απλά αξίζει να σημειωθεί ότι η Κύπρος και μια από τις αιτίες που έχουμε οδηγηθεί σε αυτή την βάναυση προσπάθεια επιβολής επιτακτικών διλημμάτων ήταν το ότι η Κύπρος βρέθηκε στη διαμάχη σε αυτό το κομμάτι της Ανατολικής Μεσογείου μεταξύ ρωσικών, αμερικανικών και ευρωπαϊκών συμφερόντων. Και φαίνεται ότι κερδίζουν αυτή τη στιγμή τα ευρωπαϊκά συμφέροντα. Και εγώ είμαι της άποψης, και ορθά δεν έχουμε δώσει γη και ήρδορ στον οποιοδήποτε, είμαι της άποψης της διαφύλαξης των προοπτικών που έχουμε με το φυσικό αέριο και φυσικά είμαι της άποψης το να μείνουμε κοντά στους εταίρους μας. Γιατί θα μπορούσαμε να τους αξιοποιήσουμε πολύ καλύτερα για την οποιαδήποτε λύση που αφορά ειδικά το θέμα της ενέργειας. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ κοντά μας. Είδαμε και μια άλλη πτυχή που είναι συνυφασμένη με τα όλα όσα συμβαίνουν, με όλα όσα συμβαίνουν τώρα. Δραματική έκκληση όμως απευθύνουν και ΒΕ και ΟΕΒ για σωτηρία της οικονομίας. Υπάρχουν δηλώσεις από τους προέδρους των δύο οργανώσεων, και του ΚΕΒΕ και της ΟΕΒ, να τις παρακολουθήσουμε. Πέραν αυτού όμως λέτε ότι εδώ μπορεί να σχηματιστεί μια τρίδιμη συμμαχία Ισραήλ, Κύπρου και Ελλάδας, και η παραγωγή μας να μπορεί να διατίθεται και στην
Ασία στην Ανατολή. Ακριβώς. Ακριβώς. Και είμαι αυτής της άποψης. Η Ελλάδα ήδη έχει μπει σε αυτό το παιχνίδι με την κατασκευή του TAP, του αγωγού, το οποίο ενώνει την Ελλάδα με την Αλβανία και την Ιταλία, και από την Ιταλία μέσω της Αδριατικής να πηγαίνει προς την υπόλοιπη Ευρώπη. Μάλιστα, μέσα στα σχέδια είναι η κατασκευή σταθμού που θα αποδέχεται το υγροποιημένο φυσικό αέριο στη Ρεβιθούσα, που είναι στην Αττική. Άρα θα μπορούσαμε πολύ εύκολα να μεταφέρουμε το φυσικό μας αέριο σε εκείνον των σταθμών και από εκεί μέσω των αγωγών οι οποίοι σχεδιάζονται να κατασκευαστούν, με την συνένωση και άλλων κοιτασμάτων από το Shark Tel, για παράδειγμα, που είναι ένα τεράστιο κοιτασμα στην Κασπία.